Campaign Mix Player Pack. Ας είναι walkout έστω. Ας είναι walkout έστω. Ας είναι walkout! Walkout! Right back. Οκ. Είναι ο Dumfries. Νομίζω είναι καλό πουλ. Νομίζω είναι πάρα πολύ καλή κάρτα. Φαίνεται θυμωμένος. Φαίνεται νευριασμένος. Θα παίξει με νεύρα, πόσο πάει? Θα παίξει με νεύρα 70.000 ευρώ. 84! Plus Campaign Mix Player Pack. Να δούμε. Είναι left back. Γερμανός. Δεν είναι walkout. Και είναι ο Γκίντερ. Πώς τον λένε, ναι. Αδιάφορο. Campaign Mix! Κι άλλο! Πάμε! Είναι striker. Ισπανός. Boards. Και είναι αυτός εδώ ο κύριος. 84 rated. Πάρε φάρμε στο επόμενο chat.